στιγμή κάθεσαι και κοιτάς εμένα το κανάλι μου. Ενώ εγώ κάνω live stream, ρε bro. Τι Κατάλαβες. κάνεις live, bro, είσαι πατάτας. Κάνω live, ρε bro. Τι δεν κάνω live. Πάτα λίγο refresh στη σελίδα. Γιατί νομίζω δεν πας καλά. Είσαι απαράδεκτος. Κάνε refresh στη σελίδα που δεν κάνω εγώ live. Τι ρε bro. βλέπω, το βλέπω. LoL and tour, όποιος θέλει μπαίνει. Όχι, εγώ δεν κάνω live stream. Κάμερα πού είναι, ρε? Ποια? Πού είναι η Ποια? κάμερα, ρε? Γιατί δεν Ωχ, φαίνεται η κάμερα. αλλά είναι πάρα πολύ σκοτεινή. Φαίνεται η κάμερα, ρε bro. Σε ο Playboy κάτι. Δεν φαίνεται η κάμερα, ρε bro. Δεν φαίνεται η κάμερα, ρε bro. Τι κάνει έτσι? Δεν φαίνεται η κάμερα, ρε bro. Η κάμερα δεν φαίνεται. Μαλάκα τα Φαίνεται. μάτια μου πόνεσαν, bro. Καρκίνος. Μαλάκα, τι πιο συνηθές, 3,5 ώρα live. Πάμε λίγο καλά, θα πέφτω. Θα μπουν από τώρα 100 Τι λες, άτομα. ρε bro, δεν φαίνεται κάμερα, ρε bro. Το μπουν τώρα 100 άτομα, τώρα είμαστε σίγουροι. Και δεν μπαίνουνε. Δεν μπορώ να με το φάσω όμως, ρε bro. Ο Σπάτος που πήγε, δεν πέτω ο Σπάτος. Τι θέση. Κοίτα. Πώς το βγάζω. Το Σπάτος, 2 συνταγωμένα victory solo do. Πάμε Κάτω ουρφ. τώρα γιατί με έχεις τρελάνει λίγο. Πάμε ουρφ. Με έχεις Ή όχι. ξετρελάνει. Τι, Πάει η κάμερα. πάει η κάμερα γιατί με τυφλώνει, ρε bro. Δεν αξίζει. Σιγάρο, που σε τυφλώδη. Λοιπόν, θα βγει όμως τώρα η κάμερα, περίμενε απλά, θα τη κάνω από το setting. Εδώ. Πήκε, ουρφ και με γάμισε. Οκ. Εδώ. Μόνο το πιστό γιοντάρι, εγώ είμαι μέσα. Πω, ουρφ τώρα. Δες που εσένα δεν σε μετράει σαν viewer, που σου το έλεγα. Περίμενε, γιατί δεν το βλέπω, γι' αυτό. Μόνο εμένα μετράει. Άμα φύγω, πάτησες. Άμα μπω θα γράφει ένα. Απλά δεν έχω μπει ακόμα. Τι να μπανάριο. Δες. Άντε ρε που δεν φαίνεται. Η εικόνα μου. Δεν έχω κάμερα. Πω, πήρανε Vega και νότιμο. Κοίτα τώρα που θα πάει 2. Δεν μ' ακούς. Δες, δεν κάνουν save τα τέτοια. Τα runes. Δεν κάνουν save τα τέτοια. Τα runes. Δεν κάνουν save τα τέτοια. Δεν μαλάκα, γιατί μπαγκάρει. Δεν πήγε Να εδώ, το bro. 2, στο είπα, δεν μ' ακούς. Για πιες. Ξεκίνησε το anime μου. Χωρίς λόγο. Και τώρα θα κανσάρει το Κράσαμε εσύ. το game. Και εμένα. Και εσένα. Εμένα δεν, αφού δεν πάμε να κάνουμε save τα τέτοια, τα runes, δεν ξέρω, κάτι παίχτηκε. System error. 3 προβολές, 3 Πώς, προβολές. είμαστε Πάμε στην λίγο κλίση. δυναμικά. Είμαι ακόμα στην κλίση. Μ' ακούς. Ναι, σ' ακούω. 1-2. Σ' ακούω.
Στη Λατίνα. Πάει, έφυγα εγώ. Δεν είμαι στο live άλλο. Με πέταξε, έκλεισαν όλα. Μαύρη οθόνη. Γιατί εμένα μπήκε κανονικά, δουλεύει ρε μπρο, παίζω κανονικά. System error 404. System error Ποιος top 20. έχει πατάτα το PC? 10 ρε, μέσα είμαι, στο loading screen. Αλλά δεν είμαι στο live. Τσέκαρε μπρο. Θα τους κάνω τρελό μπουκου. 3 viewers έχω, τι νομίζεις? 3 ώρα το βράδυ. Χωρίς καν εμένα μπρο. 3 viewers χωρίς να είμαι καν μέσα μπρο. Άτσα. 72.000 points, μπορεί να πατούσες. Νομίζεις, ούρφ. Εγώ πόσους έχω πεσάρες, πόσους έχω? 67 από σε τσουριάζω ρε μαλάκα. Πάλι σε τσουριάζω. Από όταν εγώ ήμουν 13 χρονών. Μαλάκα πάλι. Ο Σάιλας ήταν στο παιχνίδι. Πατάτα. Πρέπει να αλλάξω το φωτισμό στο πληκτρολόγιο, δεν μ' αρέσει αυτό. Το βάλω μοβ, το βάλω τρικουάζ, το τρικουάζ είναι ωραίο. Έλα, μπαίνω κι εγώ σε live. Συνεννοργείο ρε. Άτσα. Τώρα έπεσα. Έχω fucking πέσει. Θα ανέβεις τώρα που μπήκα ρε. Έχω fucking πέσει. Ανέβηκες? Αυτό γιατί ξέρεις. Δεν ανέβηκες μπρο, μπήκα και είναι ακόμα 2 να ξέρεις. Πρέπει να το κάνεις refresh, πρέπει. 3, να το 3, δεν χρειάζεται refresh, δεν χρειάζεται. Τι λέω, τι νομίζεις, δεν μπλέκεις. Δεν θέλει refresh, λέω ρε. Δεν μπλέκεις. Με τρελαίνει. Πες δεν μπλέκεις, κάνω live όλη μέρα. Παίζω ούρφ, τους κάνω πέρα. Πατάω WQ στον αέρα. Πετάγομαι σαν να με λέρα. Λοιπόν, Πατούσες μου, πρέπει είναι εσείς, τόσο mean. όλοι top. Με φωνάζουν άλλα. Διν. Πάμε, αρχηγικοί όλοι. Όχι. Πάμε πρώτη γραμμή, Σάιλας. Με έχει πιει. Βοηθήστε με. Έχω. Όχι, τι έπιασα. Μπρο. Oh my god. Bro. Πάμε μπότρα, πρέπει. Μπω το απευθείας τώρα. Έχεις πέσει. Ούτε κάμερα έχεις βάλει. Έχω μπρο, κοίτα κάτω δεξιά. Θα τους γαμίζω. Θέλω να με πιάσει. Όχι. Δεν θέλω να με πιάσει. Έτοιμος. Α, πρέπει να έρθουν στον τοίχο. Αρχηγός μπες. Βάρα κατά πιόλα, βάρα. Ρε βάρα ρε σε λέω τώρα. Μπα. Πέθανα. Μας έπεισε η GG. όχι, αλλά τώρα πήρα την ability που χρειάζομαι και έχει νόημα όμως. Μαλάκα το ξέρεις ότι έχω χάσει 100 Wolf Games. Έλα, τους χώνουμε. Έλα, χώσους. Το έπαιξες σαν ένα. Τσουριά. Άμα έρθει τους σκοτώνουμε σπόντι. Πατάω απόζιο. Εγώ. Θα τους διώξω. Ρε, δεν με προστατεύεις ρε. Προσπάθησα, αλλά δεν μπορείς. Τι κάνει αυτή να ρε. Θα πεθάνω για σένα. Δεν θα πεθάνω, βλάκα. Θα πεθάνεις. Πάτσε τη Όταν λες είμαι NPCs ρε bro, είναι πολύ κλάμα. Είσαι πολλά NPCs δηλαδή, δεν είσαι ένα μόνο. Είμαι ο NPCs, το έχω ξαναπεί. Εσείς ο NPCs ή NPC. Τσέκαρε bro. Γιατί τους χώνεις μόνος σου ρε. Χωρίς τον μπαμπά. Έλα, ήρθε το ντάτι ρε μαλάκα και δεν με βοηθάει. Πεθαίνω στο kill, die. Report το teammate μου. Λοιπόν, Report.
Μαζί. Σαν ομάδα, αγαμμένη φίλη. Θα το τέλος τους σκοτώνεις όλους. Γιατί δεν τους σκοτώνω ρε μπρο, πού είναι να έρθουμε. Πήγα, θα τους πιάσω. Δεν κατάλαβα, γιατί τρέχει. Πιάσους μπρο. Δεν μπορώ. Ρε φοβιτσιάρη, μπες εκεί μέσα στον πύργο, τι φοβάσαι. Θα τους κάνουμε dive με τα μήνυμα. Ρε φοβιτσιάρη. Τι τρελός είσαι. Έλα να πάρουμε 100 plates. Monkey. My plate now boy. Τι κάνεις. Τους έχουμε. Γιατί. Σίγουρα. Το βλέπω. Ignite, δεν χιλάρει. Όχι! Τον πάρεις στα νιά στον τύπο. Έφαγε στά, καλό. Έλα ρε μαλάκα, έκλεισαν τα τραγούδια μου τώρα. Λάθος item πήρα μπρο. Λοιπόν, άκου μπρο. Έχουν 6 level τώρα, δεν τους έχουμε με τίποτα. Τι μπιμπι ρε, τι κάνει. Ωραίος. Έλα. Αρχηγός, μπες. Αρχηγός, ρε. Μαλάκα. Δεν πειράζει, την πήρα. Κάτσα βάλω εδώ μουσικούλα. Full AP έπρεπε να παίξω, με έχει πιει μπρο. Θα ήθελα να παίξω ένα full AP. Full AP. Πω. Έχω ξανά ulti, τους σκοτώνω ένα και δεν έχω πάρει και item. Θα κάτσω εδώ. Έτοιμος. Με έκανε ulti, βοήθησε με. Περίμενε, μην παίξει fight, σε παρακαλώ. Ναι. Δεν θα Sorry bro, ήμουν λίγο φτιέ, γι' αυτό είπαμε μην παίξει fight. Έλα ρε μαλάκα, γιατί δεν έπρεπε να μην... Γάμο το. Παίρνω assassin να πάρω αυτό, έπρεπε να το έχω πάρει ήδη, με έχει φύγει αυτό, είπα. Όχι, δεν ξέρω. Έλα ρε, έκλεισαν όλες τις σελίδες, έλα, τις ανοίγω όλες μία μπάμα μπρο, δεν μπορώ. Τώρα τους γαμάω. Πάμε. Πάμε. Δες αρχηγός. Ρε μαλάκα, αυτός γιατί κόβει έτσι. Θα μπει πέτ. Ω, ποιος ήρθε. Ήρθε ο Τσουπάτος μπρο. Τον έβαλε και να δεν έχει λάδι. Report. Πάμε, αρχηγός. Τι αρχηγός. Τι κάνεις εδώ. εδώ. Δεν μετράνε τα healing item. Direct healing effects are only Πάει, ξέμεινα από ρέντο. Μπαίνω εδώ μπρο. Βοηθήστε με ρε μαλάκες, πού είναι η ομάδα ρε μπρο. Μπαίνω εδώ. Δεν πάω στο Veigar. Boosted. Oh yeah baby, I am boosted. Θα πατήσω ulti στο Veigar. And you are a dog. Το πάτησα ulti το Veigar, το πάτησα ulti. Άμα το πετύχω το πέτυχα. Το πέτυχα. Κόψε. Γιατί μ' αφήνεις. Πάει ο Veigar. Ρε μπρο, γιατί ο teammate μου αφήνει ρε μαλάκα. Ναι. Τι νομίζεις ρε μπρο, ότι δεν πεθαίνω ρε μπρο, πεθαίνω. Με σκοτώνει ο Booster. Κάνει. Σκότωσε τον μπρο. Ρε, το πέταξε. Μπρο, γιατί έφυγε από εκεί. Ξέρεις γιατί, ακούμπησε το map ρε μπρο. Ακούμπησε το map λίγο το ποντίκι μου και πήγε εκεί πέρα πάνω στο map, κατάλαβες.
Πήγε στο top lane. Μπρο, επειδή το έκανα προς τα κάτω χαμηλά εκεί, πρέπει να με κάνω πιο μικρό το μήνυμα. Report. Τώρα όμως κάνω πολύ damage, να ξέρεις. Τελείωσε. GG, χάσαμε. Και εγώ να ξέρεις κάνω τώρα. Πατάω ult, not. Κοίτα το damage, πάω. Τι τον κατασπάραξε, ήταν Λατίνος εδώ, ωραία. Πάμε, αρχηγός! Τι! Δες τι με κόβει, μπρο! Μαλάκα, ο Νότουλος είναι τόσο σπασμένο. Μπρο, είναι πολύ σπασμένο. Πολύ επίπεδες τον πάθο. Ρε μπρο, δεν ξέρω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, δες τι με κάνει μία όλη ρε μπρο. Αρχηγός! Δες, λόρος. Easy win. Κάντε μία πρέπει να δω κάτι. Άντε ρε. Δεν υπάρχει ομάδα, δεν με βοηθάει κανείς. Report. Ulti πατάω, ulti mid. Λάσσα ρε μπρο, δεν μπορώ. Με σκότωσε ο Veigar, σου πάτσω. Βοήθεια. Oh my god. Oh my god, bro. Oh my god. Oh my god, bro. Βλέπεις, έχω άγαλμα εγώ. Έχω άγαλμα μπρο στο σπίτι μου. Oh my god, bro. Τόση ώρα πεθαίνεις τώρα μπρο, πολύ ώρα πέθανα. Βρέθηκα να βλέπω μαύρη οθόνη. Ναι ρε μπρο, για τον Μπούτσο. Καρκινιάρικο game μόνο. Πάτσα ulti. Μπρο, και ξέχασα την Elafi. Πού είσαι στον Nautilus? Όχι. Ένα top. Έρχομαι, πάτσα ulti, άμα μπήκε. Μπρο, δες την damage έφαγα ρε. Απίστευτο. Τον γάμισα. Νότι. Ρε, δεν μπορώ να πατήσω το κουμπί. Νότι, Ρε μαλάκα, δεν μπορώ δεν να έχω πατήσω team, το κουμπί ρε δεν έχω team. Μπήρε μπρο, τι θέλει ρε μαλάκα τώρα. Γιώνε god. Τι κάνει Γιώνε, NPC είναι ο Γιώνε. NPCs. NPC, what is the AI? NPCs. Τον πάτησε ούτε ναι. Μάλακα δεν τον άκουσε. Βασικά δεν τον άκουσε. Ήταν ο ψεύτικος. Ο Veigar είναι το μόνο NPC, bro. Literal AI. Έλα στο literal AI. Σκοτώνω, πατάω ulti. Μίσα. Πέθανα, bro. Με σκότωσε στο literal AI. Πήγε να με σκοτώσει το literal AI όμως.
NPCs. Θα πατήσω ulti top, θα πατήσω ulti top. Άμα τη πετύχω, τη πέτυχα. Θα πατήσω ulti top. Την πέτυχα, την πέτυχα. NPCs. Με πάτε ulti. 200 γκολ έχω. Όλα τα θέλω, να την κάνω. Με πάτε ulti. Ποτάτας. Θέλω Edge of Night. Λοιπόν, τσέκα. Είναι void stuff ή όχι. Το NPC την εξαλλίωσε. Τους εξαλλίωσε. Το NPC. Raven good. Enjoyer. Boosted. Πέθανε. Θα πεθάνει ρε. Το boosted. Θα πεθάνει κι ο άλλος. Πάω να τον πιάσω. Τι του κάνεις. Τι του κάνεις στο τσουπάτσο. Και τι τον έκανες έτσι. Μαλάκα, τον ξεφτύλισες. Τον ξεφτύλισες τον τσουπάτσο, όχι μαλακίες. Θα πατήσω ulti στο top. Του έβαλες τσουριά μαλάκα, δεν το περίμενα να το βάλεις τόσο τσουριά. Άμα τους πετύχω, τους πέτυχα. Τον πέτυχα. Από την άλλη άκρη του map. Χαχα. Βοήθεια. Είναι το NPCs. Πάμε, push. Και εγώ σπες. Το NPCs. Δεν μπορεί να πετύχει τίποτα, είναι NPCs. Αλλά κάτι του σου κάνεις! Με έχεις τρελάνει! Θα πάω να πεθάνω για σένα! Πάμε λίγο. Τι να πεθάνω, μάλλον. Να πατήσω το item και τελειώσω. Τώρα πήρε το item, τελείωσε. Θα μπορούσα να πάρω και αυτό όμως. Εκλείψα λίγο να πάρω. Shut down. An ally has been slain. NPCs, bro. Ally has been slain. Να τους βάλω κι άλλο τσουριά. Τσουρί. Has destroyed an inhibitor. Τους έβαλα. Να τους βάλω κι άλλα. Τους βάλω εγώ τώρα ένα τσουριά. Περίμενε να δεις, θα πάω την νησιά. Θα την πάω την τσουριά, μόλις τα μπλούζα. Τι λες, εντάξει, φτάνει. Άμα την βρω. Τι βρήκες, μπρο, τελείωσε. Τι κάνει. Τι νομίζει ότι θα ξεσαλμίσει. Τι θα... Έλα. Αρχηγός μπες. Αρχηγός άμα στο σιλάρον report. Ρε! Πάρε το ρε μαλάκα. Θα την έχεις. Δεν πειράζει. Ρε μπρο, γιατί δεν πάρεις την μπάλα. Δεν πέτυχα την έτοιμη. Δεν πειράζει. You have slain an enemy. Εγώ δεν έχασα αντάματα και αυτό. Κοίτα τώρα πήρανε μπάρμαν μαλάκα. Με γάμισαν στο CC, bro. Ξεχνάζουν και παίζουν δύο γάμοι εγώ που CC γάμω το θάνατο. Χρειάζομαι... Η Οριάννα παίζει να πέφτει. An ally has been slain.
Bro, δεν θέλω αυτό. Θέλω Blade of the Ruined King. Πήρα το Blade τώρα να ξέρεις τελείως. Με έχει πιει, πήρα λάθος σπίτι. Εδώ. Τι εδώ, με τέτοια 19 χρόνια. Δεν θέλω. Μαλάκα, όλος παίζει τα... Γι' αυτό πήρα Blade τώρα, τι κάνεις. «45 δίνω να πάρω ένα kill τώρα, θα πάω πιθανώς δάμε. Πρέπει να πάρω ένα kill και με το... An ally has been slain. Πέθανα νότια. Τον κατασπαράζει τον Όπλος. Ωραίος. Did we are enjoying? Την βλέπεις την ωραία, άμα την πετύχω τελείως. Πάτησα ούτε να την πετύχω. Τι! Άντε ρε μαλάκα που δεν την πέτυχε ούλτη. Άντε ρε μαλάκα. Πάλι τη σκοτώνω ακόμα και τώρα σε αυτές τις συνθήκες. Πατάω ούτε εδώ. Το πετύχω. Το Veigar. Δεν πήρα το ward εδώ. Enemy has been slain. Με έφαγε γιατί δεν έκανα πολύ τα έχω ήπια να πατήσω Μπρο ήταν sorry. Πάει, χάσουμε τη ζωή. Όχι! Όχι ρε Νάμι. Με γάμισες και εμένα τώρα, η άλλη της εσύ έχει ρε μαλάκι και ο Σάκος μία ώρα να εμφανιστεί φρόντιση. Θα πεθάνει. Δεν ήταν να το πει. Μάσα ρε. Σκουπίδι. Ναι ρε γάμος, δεν κάνω τίποτα μου. Πρέπει να πάμε και δύο μαζί και τελείωσε να ξέρεις. Να πάω, κάνω όλο. Πού είσαι το live? Άντε. Αλλά αυτή την Οριάννα σου δεν μπορώ να την βλέπω εδώ. Να κάθεται μπαστακωμένη καρδιόνα. Έφυγε. Ωραίο. Κάπου. Δες εγώ champion. Κοιτάμαστε την Οριάννα με Δες champion, δες champion. Please. Με την Οριάννα. Has been destroyed. Με ήπιασε. Θα πάρει τώρα ναι. Θα πάρουν τώρα τα edit τους. Μη στεναχωριούνται. Μην σταματάτε, μην σταματάτε. Είχε την ΑΕΚ, είχε την ΑΕΚ. Κοίτα οι άλλοι πώς βαραίνουν. Επιτέλους ναι. Άσε να βαράει, ναι ρε. Τι είναι, γιατί είναι καλό game αυτό ρε μπρο τώρα που παίζουμε, καλό experience. XD. Defeat. Ναι, μπρο. Παναγιά μου. Παναγιά μου. Έξι defeat, έχω 2 wins στο Wolf, ρε μαλάκα. Τον δάμα.
Έχω 3 win και 7 lose στο Warfare, μαλάκα. 3 win και 7 lose. Αυτά τα βγαίνουμε μαζί, bro. Χθες παίξαμε. Bro, δεν έχουμε κερδίσει games τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται, φίλε. Δεν ξέρω τι γίνεται. Ρε, αφού κάθε φορά παίζουμε με αντιπάλους που παίρνουν Yumi Vayne. Δεν το πάμε αρκετά. Τώρα ήταν. Παίζουνε tryhard full, εγώ παίζω πιο τσιν και από το τσιν, μαλάκα. Άμα παίξω στο 1% tryhard, bro. Θέλω να πάω tryhard τώρα. 1% του πραγματικού skin μου. Άστο. Δεν θα το αποδείξω. Κολόντς. Πριν Fizz Gap ήτανε, Fizz Gap. Ναι ρε, το βιντάρατε καλά τον νουμπάκια το Fizz. Πηγαίνατε και σας έπαιρνε κάθε και λίγο kill, μαλάκες. Fizz Gap. Team Gap, bro. Fizz Gap. Κανένα Fizz. Team Gap. Περίμενε 1 λεπτό, ρε. Να στρίψω 1 τσιγάρους. Και μετά μπαίνουμε, εντάξει. Κολόντς. Και τώρα μπρο νιώθω και κομπλάει, φίλε. Δεν με τάσκασε τόσο πολύ το φιστίκι. Εγώ το ξέρω. Τίποτα δεν με έκανε, μπρο. Σου λέω, η αλλεργία στο φυσική είναι ένα ψέμα. Μα σε λέω, έχω πάει τόσες φορές που στην μαλάκα το έχω πάρει στο μπρο. Μεγάλος, πάει, έφυγε η αλλεργία με το φυσική, τελείωσε. Είναι ψέμα. Τώρα μπορείς να το Όχι, ρε, φας, σε γιάτρεψα. άμα φάω ρε μπρο, όχι δεν με κιάτρεψες. Πάνε φάει Άμα 20 φάω, φιστίκια και άμα πεθάνεις, μπαμ, θα σου δώσω 100.000. πάει. Σύμφωνα. Τώρα ρε, τρέχοντας. Ο άλλος προσπαθεί να κάνει code το Minecraft με το ChatGPT. Το ξέρω, το έχω δει. Δούλεψε. Δεν ξέρω, δεν το είδα το βίντεο, μόνο το... Can AI make Minecraft? I wanted to put ChatGPT to the test and see if ChatGPT could code Minecraft from scratch. I'm going to be asking how to make Minecraft in Unity and follow each step given to see if we can get a working, playable Minecraft game with a terrain generation system, a player movement system, and a block placing and breaking system. Let's see what happens. So here's the challenge. I'm going to be asking ChatGPT to make Minecraft in Unity, but I So I asked ChatGPT to fix the script so that blocks are only placed where the player is add trees. Now the next thing I tried to do was get ChatGPT to create a randomized terrain generation system so that each time we played the game, a different terrain would be generated. And after a bunch of different scripts, I think it worked. Anyway, this was the completed version of the game. ChatGPT had actually coded a remake of Minecraft. There was a random terrain generation system that would generate dirt, grass, and trees. There was also a player movement system and a block placing and breaking system. Overall, this was pretty much Minecraft coded by AI. So there we go. After asking ChatGPT how to make Minecraft, working through the steps provided, and asking for improvements and other features added to the game, we ended up with a... Έχει κάνει με redstone να είναι το ίντερνετ. This is the internet, an information super The internet. highway full of art, knowledge, and flying grandmothers. But could something so complex actually Wait, what? from one computer in California all the way to another computer in California? And that simple idea of exchanging data across networks turned into today's global data trade we call first hurdle. Because how does a computer like the one you're looking at right now actually know what you're typing? Well, it's actually pretty simple. It's time to bring in the binary, baby. That probably sounded weird.
Now, I'm not gonna get too far into what binary even is. All you need to know is that it's a bunch of ones and zeros that tell your computer what to do. So in Minecraft, redstone line off is 0 and on is 1. And if we link 6 of these lines together, the combinations of ons and offs give us different numbers, which we can correlate to letters, like A, B, C, you get it. But now, our computer needs to know which binary value goes to each letter. So this is how big our like encoder and decoder are gonna be. But we should only need one of them if we're smart about it. So this would be A, this is B, this is C, and so on and so forth. And so if we just have a redstone line, whenever only this one is on, we need this line to light up. And the way we can do that is by giving this guy a torch and every other line a repeater. Okay. So this lamp is only going to turn on when we have the correct combination for A, right? Because any other combination doesn't work. And then we can just apply this principle to every other letter. Do you understand how that works? Yeah, that makes sense. So could you do B? So this is probably a good time to tell you, I don't know anything about technical redstone. But sometimes you gotta fake it till you make it. So in order to get B on without turning A on, 'cause this is 2 right here going in, so we need to make this on only when it has this, but not. So now with all the inversions, I just need to flip the switch. Not quite. God dang it. I think he's catching on to me. But after a little persistence, Yeah. Look at that. Dude, you got There it. you go. got it. Now we have C. and an entire alphabet of ones and zeros, we finally had ourselves a full binary encoder. 26. Boom. That is the entire alphabet encoded. So now what we need to do is take each one of these lines and figure out which segments to send it to. See, now that our computer knows the alphabet, we need it to show it. And the best way to do that is multi-segment displays, which basically split our screen into, well, segments that form the different letters. So now we need to make a decoder so it has 1 input and 16 outputs, because this has 16 segments. So then we can just directly route these orange lines into every different segment. Does that make sense? My brain hurts. My brain is trying so hard. Let's just start by displaying 1 letter, I think. And after a bit of finagling, Why is it so hard to like build the internet in Minecraft, Ramsey? a little programming, Alright, and here's Nope. I mean, B? and some encouraging words from my wife, This is the nerdiest shit I've ever seen in my entire life. Very rude. we finally had ourselves a working display. Z, there it is. Yes! We got the whole alphabet on display. Let's go. There was just one tiny problem. Oh, how do we input multiple letters? Now, that might sound like a simple problem to solve. Just stack a bunch of letter decoders side by side and call it a day. But think about it. If we just link all the displays together, then they'll all just show the same letter. But if we don't link them together, then we can only send messages 1 letter at a time, which is really only useful for Discord spam. So we need this thing to get a letter, save it, latch closed, and then send the next letter on. Oh, this was my idea. Actually, wait. So this is basically our gate. So we can have repeater locks over here and then gates over here. Okay. And then it just needs a bit of logic to determine when the gates are on. Man, you see why I hired this guy? He's incredible, knowledgeable, and of course, patient. Well. No! Freaking Ahood, what are you doing? Oh. No! What are you doing? Wait, what is going on? No! Why are you flashing? Where is it coming from? I don't know! I got double F. No! I think I broke Rec Rap. But after hours of painful disappointment, we finally found our solution. Ready? What letter is it? L. Okay. All right. And then we'll do this letter. E. Did it work? Lee. Dude! It works! It La victory! La victory! I'm
was shouting at the top of my lungs at 5 p.m. on a Wednesday. All right, let's calm down there, killer. Hey, mucho take it easy. I need your help. Okay, now time to stop. Now it's the time. Here we go. B. B. Probably like this. B R A. And then N. And then Z is like that. And then Y is like that. My new channel name is beni-Pezw. It rolls right off the tongue. Hey, it's really hard to convert binary to letters in your head. Which is a good point, and the entire purpose of one of the most important elements of any computer, the keyboard. So after a bit of screen expansion and a bite of final testing, Z! Yes! it was time for us to get typing. At least, that's what I thought. Oh, Branzy. With the epic music that's going on. Wait, where are you? Right here. Where'd you go? Oh, Branzy. I'm going on vacation. You're gonna have to... You either have to wait for me to get back, or build the keyboard yourself, Branzy. Okay, if I'm being honest, I haven't exactly been very helpful to this point of the project. Wait, what one's it supposed to be connected to? Look right here, Branzy. It just goes nowhere. I don't know what color are we missing. So building a keyboard all on my own was my chance to finally prove not only to Rec, but to myself that I am capable of contributing to this project, that I can... Δεν το πιστέψεις αυτό που θα κάνω τώρα. Θα παίξω το πιο καθοδικό game της ζωής σου. Γιατί πήρα Ignite? Όλοι έχουν Ghost, Need for Speed. Γιατί πήρα Ignite? Αφού δεν πήρες TP. Γιατί δεν πήρες TP. Δεν βλέπεις πως τρέχουν ερευνητές, να τους πάρουμε. Πέθανε. Μου μ' άφησαν να κάνω record. Ένα HP. Τι δεν πήρα εσύ. Θέλω να πάμε εδώ.
τον έφαγες. Όχι ρε μπρο, γιατί δεν να το πάω ρε. Παραιτά. Φάτος όλοι. Πέθανα δε, γιατί με έχει κάνει στα... Πέθανε σε το ζέρι. Έχω κομμεντάρει, έχω ένα 5 μπρο. Πεθαίνω σαν διαβολάκι, κάθε 2 δευτερόλεπτα. Κοιτάω. Τι κάνει τώρα ρε. Κόλλησα. Κόλλησα και θα πεθάνω τώρα. Μαλάκα, δεν με σκότωσε, είναι άχρηστη. Πέθανα εγώ πάλι. Με το πάτσα ρε μπρο, θα τα βαρέσω από την το PC μπρο. Σου έχω δώσει 19.000 skill μπρο. Δεν αξίζω καν gold πλέον. Είναι το απόλυτο είναι. Ναι. Δες. Γαμώ το Ζέρας ρε μπρο, πάλι ήρθε ρε μπρο. Δεν θα το σκότω. Και έμεινε. Δες ένα και δύο. Απίστευτη. Ήρθε ο Ζέρας πίσω ρε μπρο. Μ' αρέσει να πει ρε μπρο, παίζω με τρόλ πίσω γι' αυτό. Τέλειωσε όλος. Έλα. Μη σε πετύχει, σε πετύχει να το. Τι champion είναι αυτό ρε μαλάκα. Το γαμάω τον Εσύ είναι ο Ζέρας, κανένας. Έχω ένα 8 και τον γαμάω τον game και παίζω και το ρουμπίκ. Ο Ζέρας θα μου βαρέσει και στάνε. Πού το γαμπάτε παράκα. Δεν το πετέσεις το Ζέρας. Σκοτώντης. Το σκοτώνω ρε μπρο. Dive τον κάνω. Και έχω και ένα 9. 2-9 τώρα. Τώρα έχω ulti όμως, τελείωσε. Ναι, ωραίος. Ωραίος. 20. Γεια στα χέρια σου. Χαμώ τη μάνα του. Γαμώ τη μάνα ή του Ζέρας με σκότωσε πιο γρήγορα από τον game όταν πάνω μου. Με την ulti. Κάνω πόκοφ σε λίγο. Κάνω πόκοφ. Άλλος πάει και περί τα τέτοια στόλ. Δεν έφυγε το Stanley. Ήρθε πάλι ο Kane από πίσω ρε μαλάκα. Το παιδί είναι απίστευτο ρε μπρο. Και εσύ πάλι πέθανες από το ζέρο. Και εμένα με βγαίνει από πίσω ο Kane. Τρέχει σαν πουτάνα ρε μάνα. Πέθανα να γαμώ το πάτσε πολύ γρήγορα. Με κάνουν spot kill. Έχω πεθάνει για πολλές φορές. Και εμένα. Και εμένα και δεν. Πέθανε κι άλλος.
Ξανά δεν παίζει. Your turret has been destroyed. Πού είναι ζώο. An enemy has been slain. Ρέιντερα 3-13. Ναι. Με μπήκε πάλι με. Με Τι πάτησε να κάνω. απλά στην έψιλο, ρε μπρο. Το πιστεύεις, ο Λούσια. Τι να κάνω. Το μπάσταρδο, με πάτησε έψιλο. Στην έψιλο. Μπάσταρδο. Enemy double kill. Τώρα κάνω pop-off άμα πάρω αυτό το item. Τώρα. Your turret has been Τώρα πάρω το down. Ναι. Αυτά. Έπρεπε να πάω full crit. Δεν είναι καλό το ability. Για τον Μπούτσο. Ρε μαλάκα, πήρε και ghost ρε μαλάκα τον μπάσταρδο ρε μπρο και δες πως τρέχει σαν πουτάνας γιος ρε μαλάκα. shut down. Μην αλλάξω τώρα όλο το build στη μέση του game από 3-15. Has been slain. Shut down. Αν μου πεθάνω για αυτό, θα με το δει. Triple kill. Τι είναι η ίδια, παραπάνω καλά. Shut down. Transcend. Your team has destroyed a turret. My sacrifice? Μου δίνω. Παίζω που λέει πήρε μου. Τώρα μας πήρε item. Slain. Godlike. Παίζετε πιο πίσω ρε τρεχαρδεράκια. Your team has destroyed. Τώρα κάνω το pop-off. Τώρα κάνω pop-off, bro. Πήρα το δεύτερο An item. enemy has been slain. An ally has been slain. Τι σχεδόν σκότωσα βλακά είναι HP. Δεν Ναι, έφαγε ξέρεις. stun, bro. Και με έκανε counter, ναι, συγγνώμη. Δες ο Πάνους ρε μαλάκα.
Ρε Σοράκα, πάλι δεν έχει να πατήσει. Μία φορά δεν έχει πατήσει ρε μπρο. Μία μένη φορά ρε μαλάκα. Το σκουπίδι της φύσης ρε μαλάκα. An ally has been slain. Είσαι ρε μαλάκα. Με την ulti, μία φορά. Τι reconnected με λέει ρε. Μπρο, πάτησα έτσι. Θα το σκότωνα όπου και να πήγαινε ρε μπρο. Πάτησα ulti κατά λάθος. Με ήπια. Μπες με An κότο. ally has been slain. Είμαι behind bro, έχω 2 item. Θα έπρεπε εδώ να καλώσω. Ήταν μπροστά. Your turret has been destroyed. Ρε Ρέγκαρ, πού είσαι ρε μαλάκα. Γιατί έφυγε ρε μπρο, τη σκοτώναμε αυτή εκείνη. Shut down. Γάμο του. Fighters are honest, but it's the liars who start wars. Άμα το πετύχω το πέτυχα. Το πέτυχα. Και full AP. Βάσος με έκανε, ναι. An ally has been slain. Όχι. Πρέπει να πάρω αυτό. Και μεγάλα μπουτάκια ανοίγει. Εντάξει, να ξέρεις τώρα, ίσως. Άμα τους πετυχαίνω έτσι, παίζει να πεθαίνουν τώρα. Α, κάθε φορά. Ρε μαλάκα. An ally has been slain. Aced. Με πέτυχε αυτό το ήρε μαλάκα. Shut down. Ναι. Πέτυχα όλοι στον πάρο να το δείξει να κάνω ρε μπρο. Αλλά τους το σταμάτησα. Your turret has been destroyed. Μαλάκα ο Ρέγκαρ είναι πολύ σπασμένο. Και εκείνο είναι σωράκι τους γάμισε. Δεν πρέπει να παίζω και εγώ φουλάστη τώρα και λέει θα τους είχε γάμισει. Αλλά εγώ είμαι άντρας.
Ράμπο. Δες πως τρέχει, δεν μπορώ να το πετύχω εκεί. Με το boost. Πήραμε το Cloud Soul, καλά δεν έχουμε πήρα. Όντως, μαλάκα το Cloud Soul είναι σπασμένο. Τρέχω τα πουτάνα. Και δεν έχω κανένα μπόδες, τα λες. Τι να πάω. Ωραία, κανένα, δες πως πάμε. Τι σπασμένο Soul είναι αυτό, bro. Στο Ulf είναι έτσι. Στο Ulf. Μαλάκα αυτό είναι πολύ broken. Δες πως τρέχουμε, ρε, bro. Εδώ. Not choosing a choice. No. Yes. Yes. Ένα SP. Εκεί πάνω. Όχι. Μπορούσα να σκοτώσω και με είχε πει τίποτα. Δεν κάνω damage. Έχει βάλει magic resist για να τον κάνω damage. Έλα ρε bro. Πώς τρέχει έτσι ρε μαλάκα, ghost to win ρε bro. That happened because I had too much control or not enough. Μου σκότωσες δεν είναι. Δεν ξέρω. Έφαγα σκόνος του. Δεν σωστά ρε. Μαλάκα γιατί τρέχω έτσι ρε. Γιατί άμα δεν σε βαρέσει τώρα που τρέχεις και πάντα έτσι, αν σε βαρέσει πια. Και άμα πατήσεις ulti ξαναπάνεις πιο πολύ. Δεν σ' άραξε. Dying really clears up that night. Θα μπορούσαμε να το τελειώσουμε. Γιατί δεν το τελειώνουμε. Ξέρω. Πώς πάμε. Δεν ξέρω. Έπρεπε να πάρω καπέλο. Δεν πήρα καπέλο, μη έχει πιει.
Τώρα θα χάσω, έκανε πιο πολύ μάσο. Δεν έχω έτσι. Addio! Sapete Πολλούς cosa τι κάνει. Eh? Πολλούς είναι τι κάνει ακριβώς. Your mom! Όλοι γράψανε δίπκι μαργάνα. Γέρος δίπ. Γαμώτο. Τρελάθηκαν σου λέω, έχουν σπάσει προλόγια. Μπρο, αφού τον νίκησα αυτό το game, μπρο, δεν ξέρω. Το πιο τρόλ. Το πράγμα που έχω κάνει στο game. Είχα με την Καΐσα, δεν το πιστεύω. Και τον Λούσιαν, μπρο, έπαιζα APBR, δεν πέτυχα τίποτα ήττερα. Και κάτι την τάβαζε τον Λούσιαν. Τον Σλατίνο, τον MVC. Παναγιά μου. Zero diff. Zero diff. And complex. All we need is to have some kind of input for. Is our WoW message sending? Oh, it's Μαλάκα, το sending. cloud ήταν πολύ broken, bro. And for Μαλάκα, τι we τέλος. finally had a working message terminal. Dee. Oh! Oh wait, it only read one letter. Finally had a working message 10 terminal. XP That's win all the goals. message should be, bro. Τι κάνει αυτό. Πού ξέρω, πού ξέρω. That's not what it should be. A working message terminal. Duh! As Wait, in ta-da? No. Okay, so it took a bit of troubleshooting, all right? But eventually, Oh, we complete finally them, had bro. ourselves a working message terminal. Give me a D. Give me an A. We're still Give me short. a B. Μη με θα λένε και πάω Blood Lord. Hey, we got The it. clock. Wait, we did? Yeah, we got it. Oh my gosh, I was so Good, scared. bro. Me Okay, too. so now all this machine does is this. Μη με τρελαίνετε. I just had that realization. Yeah, that's. Let me be honest with you. God dang it. That's so Okay. sick. Do you want to do the honors of copying the entire thing? Oh my god. Okay, yes. I'm gonna copy. But after pasting our new computer just outside render distance to ensure they were on, quote, different networks, all that was left to do was connect them with Ethernet το μπαν, cables. πατάω. And then, wait, all Ρε, we're doing, τι Brandon, κάνει, we're just ρε, hooking μάνα. this Μπορεί line να το up μπανάρει. to Hello? this line on the other side. And then we need another 5 lines. So fine. I'm gonna click send to you, alright? Okay. Παίζει έτσι. I don't know if it's gonna work. Μαλάκα. Come on, Ανά baby. τριχύλα. Come on, baby. Oh, I'm seeing stuff come through. Stuff's Πάρε coming Riot. through. I see bits in the RAM moving forward. Τώρα I θα πάω see κόστρα, Rick's μαλάκα. face. Σταματήσω. H. I. K. I thought this was gonna be the one, bro. What in the world? Supposed to be space. Right sense, and we have no idea why. Παίζει μπάγανα. Now, I wish I could say that this was a simple fix and our redstone prowess prevailed to provide us with the perfect solution to our problem. But it wasn't, and it didn't. In fact, we spent hours upon hours troubleshooting this seemingly small issue. Weren't you valedictorian? Isn't that like your whole shtick? No, I was salutatorian. Oh, so I'm second actually best. really bad. Trying any and every solution we could come up with. I just need a what's who's here and a doohickey. Τι κάνεις, τι κάνεις. Τώρα μπήκε. Σε πίνει. Στριμάρει ο Βεγγελάκης, στριμάρει. Τον ήπια για τη μάρη.
Και τι κάνετε, τι κάνετε. Τίποτα, παίζουμε εδώ ουρφάκι. Ουρφ, τώρα θα παίξω full critical strike. Πήρα 3 wins σε ένα defeat, ρε μαλάκα. Είναι, σε καμάρωσα. Με τι Βεβαιώτα. με Λεώνα δεν χάνω, bro. 100% win rate έχω. Μπορεί να είμαι και το 1. Ξέρεις. Εγώ είμαι Έφτασα το και... στην γειτονιά μου. Έφτασα και το pass level 10. Όχι, level 11. Θέλω ένα game για level 12. GG's. Ποιος είμαι, ρε μαλάκα. Πήρα και το promote, it's a bronze 1. Road to the silver. The grind don't stop. Full crit απ' έξω. First item infinity. Πήρα ultimate skin. Πήρα legendary skin. Κάτρα φάκια. Έλα ρε, Blitz, πιάστο. Πιάστο, Blitz. Το πιάνω, χρειάζεται το πιάνω, Blitz. Σιάστηκα εγώ και μέχρι να φύγει να βαρέσουμε από πέρα. Ανοίξτε μου ένας. Α, είπες παίζει βαγγελάκι stream. Μου πιάσε και η Lux. Πάλα. Ο Blitz δεν βγαίνει. Βαγγελάκι. Δεν βγαίνει. Βαγγελάκι. Τι κάνεις stream. Αυτό. Δεν σου είπα. Ρέγγαρ. Γιατί ο Βάγκος μου είπε ότι δορμάω να κάνω stream. Τι? Πήρανε looks και... Πολύ ξενέρο το stream. Ούτε κάμερα έχεις. Γιατί μπορεί. Έχεις φωτογραφία. Φλόρας. Ήρθε όμως μαζί μου για κάποιο. Ναι. Μην έρχεστε 3 άτομα πάλι το έπρεπε μαλάκες. Βαγγελάκη, γιατί κάνεις μαλακίες. Κάνουμε σε RXP. Ρέιντερα, πάνε mid. Τι mid την πριάρ μας καλά ενώ παίζουν looks. Ναι ρε μπρο. Mid έμεινε. Φύγε Ρέιντερα να παίρνει τα plates ρε μαλάκα. Εγώ mid προβείς looks, πλάκα κάνεις. Είμαι μίλη και το στόχος μου είναι να περπατάω ίσια ρε μπρο. Αυτό με πετυχαίνει κάθε δευτερόλεπτο. Αρχηγός μπες. Αυτό δουλεύει μόνο το solo duo. Αρχηγός μπες. Δεν μπορεί ο Βαγγελάκης, δεν μπορεί. Μπες αρχηγός. Βλέπεις πάνω στον duo μου που δεν παίζει και παίζω 2v1. Πού να πάω να πεθάνω. Το live. Το βλέπω, είμαι στο live του Βαγγέλη. Βλέπεις εδώ παίζω 2v1 ιστορία ρε. Αφού είσαι κάνεις LXP. Ναι ρε μπρο, θα πατούσα. Τώρα πέθανες. Δεν το έπαιξε καλά. Ένα άλλο κάνω. Τι άλλο έγινε. Double kill θα πάρουνε. Βάγκους. Ο Blitz τι κάνει στο mid, την παλουκόνη. Με έβαλε παγίδα λέει τον μπάσταρδο. Τώρα τους σκοτώνουν, μην πουλάει. Σαν του Ζαχαρίας σκέπτεται κάρα 0 ευρώ. Σκόνουμε. Τι? Τι έκανε ο Ζαχαρίας? Ξύλο θα φάει. Πολύ ξύλο. Τώρα στις 15 του μήνα μπρο. Στις 15 του μήνα μπρο θα φάει το τρομερό ξύλο, τώρα θα φάει απλό ξύλο. Τη φλασάρω και την κάνω QF. Έτοιμος. 3, 2, 1, πάμε. Πάνε εγώ έφαγα.
Βαγγελάκης δεν, πάλι useless. Πάλι useless το παιδί αυτό. Πάλι 0-3, όπως το προηγούμενο, τα ίδια παντελάκια μου, τα ίδια παντελή μου. Αυτό δεν παίζει το teammate του, δεν παίζει. Είτε παίξει ability, είτε παίξει damage, πάλι πέθανε. Δεν παίζει το teammate, ωραία έκανε, το κεφάλι του κάνει. Δεν έκανε να το. Πάλι ο Βαγγελάκης πέθανε. Πήγα πάνω. Τουλάχιστον double kill. Για να διορθώσεις τα λάθη σου. Κράου. Kill. Dive κάτω τον. Αρχηγός πες! Αρχηγός ulti άνοιξε ulti και πες του! Το διόρθωσε ο Βαγγελάκης, πήρε double kill. Άνοιξε το spell. Ο Βαγγελάκης στα χώρη που πήρε double kill, αλλά στο bot μας έχουν ανοίξει, μας έχουν πάρει όλα τα πλέτς. Τώρα θα επιστρέψω και θα τους γαμίσω, τους έκανα. Άγια, άμα κάτσει το top, bro, είναι easy win. Το bot είναι κακνιάρης, bro. Κάτσε να πάρω κανένα... Άντε, θα έρθουν να bot, bro. Αντί να πάρω το free kill, θα έρθω το bot. Για να σου βοηθήσω. Ταπεινέ μου φίλε. Το έφεγες, δεν της. Δεν έχει το βάουξι, μετά από αφού παίρνω. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Ποια kill είναι εδώ, ποια kill που δεν θα πάρω ούτε ένα. Αρχηγός πες! Αρχηγός! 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 Μπήκα ρε μπρο, ότι μπορούσα να τράπασεις αυτό το Να παιδιά. μην διαβολείς, τα kill για το βραβείο του. Μαλάκα ήθελε να κάνει secure το lane του. Καλά το έπαιξε. Ρε μπρο, έκανα στο την boost, ulti μου, έκανα και τα πάω, όλα τα κουβάκια τα πήξα. Τι να κάνω τώρα. Ωραία ulti τζίζους. Δεν το πιάνετε με τίποτα στο champion, ρε. Με πήρε το kill ο Blitz, θα του σπάσω τα μούτρα. Δεν το πιάνω. Δεν μπορείς. Είμαι τόση ώρα στο lane και... Μπρο, με κάνει τυφλό όλη την ώρα και με μπάγαρε το τσά. Δεν ήταν καλό το engage. Στην αρχή. Δώσε τους πετάσεις. Αφού μου πήρε το kill ο Blitz, λογικό ρε. Μαλάκα, ο Ρίγκερ πώς σημαίνει το champion μου. Τι. Δεν έφυγε ποτέ το W. Φάγκους. Μπρο, δεν θέλω να παίξω άλλο. Η Queen θα σας κάνει μονοχή τους. Δεν μπορεί ρε. Τώρα δεν μπορεί. Σε λίγο. Κάνε Drake. Τρεις παίζει ability, by the way. Τρολεράς. Καλά κάνει ο φίλος. Άμα δεν έπαιρνε ability δεν ήταν τρολερ όντως. Δεν ήταν χαρντέρ. Try χαρντέρ.
πάρω το Infinity και τελείωσε. Θα παίξει full crit Briar. Full crit god. Πρώτο item Infinity στα αρχίδια. Το πρώτο μου χιτάκι θα τους κάνει one shot. Αυτό. Και άμα δεν τους κάνει τελείωσε. Με αυτό κάνω armor. Έχεις δοκιμάσει να παίξεις lethality? Μόνο lethality παίξει. Άμα. Και μετά έπαιξε ένα πήγε λίγο λάθος. Άλλο νικήσαμε. Κάτσε lethality παίζεται γενικά η Briar. Ό,τι θες την παίζεις. Καλά, Rengar τι σπασμένο τσάμεν είναι ρε. Ό,τι θες. Τι σπασμένο τσάμεν είναι ο Rengar. Είναι ανάλογα τι παίζεις με αντίπαλο. Δεν διαλέγεις. Τσέγαρας με αυτούς θα κάνεις παραχούν. Ποια? Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. Heal master μαλάκα η Briar. An ally has been slain. Τώρα κάνεις τον B για να βγάλεις Infinity. Τώρα είμαι λίγο κάπως. An ally has been Θα slain. μπορούσα να πάρω και αυτό. Αυτό είναι πολύ καλό. Γιατί δίνει και... Και μετά απλά θες. Ναι μπρο, για να δεις τώρα τι θα πάθουμε. Enemy killing spree. Το πρώτο μου χιτάκι βγήκε στους αντίπαλους που κάνει one shot. Γιατί με αφήνεις μόνο. Με αυτό το item που έχω. Θα πεθάει. Ούτε άμα το πετύχω με πέτυχα, άμα το πετύχω με NPC. Είσαι RBC bro. Και δεν τους έκανες. Είσαι NPCs. Βάγκουσο 5 kill. Double kill. Γιατί και αν μπορεί δεν θα είναι. Ψέματα. Team has destroyed a turret. Shut down. Θα τα ανοίξω, τι λες. Ally has been slain. Νίκο. Your team has destroyed. Θα τη βάλω να με πετύχει, θα τη βάλω να με πετύχει. Σκοτώνουμε. Θα ζήσω για όπου. Όντως τα γελούσε όλα. Α, Άμα έρθει τώρα. I might be a weapon, but now I wield myself. Βάγκους. Πάνος. Είμαστε για κάνα ντουο μετά. Has been slain. Ή Δεν να ξέρω, κάνω ναι. λίγο. Λίγο δύσκολο σήμερα, λίγο δύσκολο. Ναι. Άρα είμαι για λίγα. Ναι, άμα δεν έχεις όρεξη να δεις. Δεν πάμε τίποτα. Jesus, Δεν ξέρω καν αν θα μπω ακόμα να γίνει. τρίτο item collector. Όχι, αυτό δεν είναι κανονικό build που πάω, να ξέρεις bro, είναι troll build. Μπότα βγάλε. Δεν χρειάζομαι bot. Νου, Είσαι ένα παιδί. NPC. Δες παιδιά ρε. Να παίρνω το rune για να μην χρειάζεται να αγοράζω bot. Δεν είχε καν ζώνη σχεδόν με τους κανονική bot. όπλους. Χωρίς να χρειάζεται να αγοράσω την bot. Πέθανε, δεν πέθανε. Ξέρεις ποιος θα πεθάνει τώρα όμως? Αυτοί γιατί δεν ξέρουν ότι είμαι εδώ. Τα σάθη κάνει τώρα περισσότερο damage bro. Άμα ήμουν σάθη τώρα θα είχε πεθάνει. Αυτό μου κάνει damage γιατί δεν έχω αρκετό crit.
Δεν τα βαράω κρίτο όλα. Βαράω το πρώτο και μετά τέλος. Πάει. Δεν πάει κάτι. Μπροθέστερ βγαίνει. Δεν ξέρω τι βγαίνει. Θα βγάλω... Θα βγάλω αυτό. Βγάλε Γκουίνζος. Δεν ταιριάζει με αυτό το build. Θα πρέπει να πάρω ας πούμε Witch End, Winchos, Blade για να πάρω αυτά τα τρία μαζί. Ίσως άλλο λίγο. Θα πάρω αυτό μόνο και μόνο για να πάω 55. Μαλάκα, με πονάνε τα αρχίδια μου. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Τι κάνεις Ξέρεις τι σημαίνει Άκη? αυτό. Μαλάκα, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει αυτό. Θα πεθάνει λίγο, θα την πατήσω όλη δεν ξέρω τι έχω, γιατί είμαι ιντεράς. Και μου αρέσει να ιντεράς. Θα πάω ghost για να φτάσω πιο γρήγορα στη φυλή του και γυμνή μου. Για να ιντεράρω. Θα τη σκοτώσω τη λίγη, μα την Παναγία, μα την πιάσω την πυρό. Τώρα με πονάνε τα αρχίδια μου και συμβαίνει ένα πράγμα. Πάμε πιάσ' τον. Αρχηγός. Τι εγώ πες. Δεν μ' αρέσει το αυτό, δεν μ' άρεσε. Γύρισε. Σημαίνει ότι έχω να γαμίσω πάρα πολύ καιρό ρε μαλάκες. Και με πονάνε τα αρχίδια μου. Αυτό είναι νομίζω ότι κάνει cybersex και δεν τελειώνει. Ναι ρε. Αυτό το φαινόμενο είναι αυτό, ναι. Καλά το λέει, φίλος. Μάγκες με πονάνε τα αρχίδια μου, πρέπει να γαμίσω. Οπωσδήποτε. Μου είχε λείψει κιόλας. Χαχα, έτσι τον έκανα. Ο Βαγγελάκης κινητάρει και δείχνει black screen. Κρύη οθόνη. Ari, would you like to plaz with your high elo friends on ranked so that they do. Λοιπόν, τσέκαρε τώρα, μπρο. Μη με τρελαίνουν και πάρω κι εγώ ζώνη. Τέλειωσε το Jesus. Δεν θα πάρω εγώ. Το έφεγε το ulti ο Jesus. Πάτσα ulti, Έψαχνα. ευτυχώς δεν με ακολούθησε. Ευτυχώς δεν την πέτυχες ότι ήσουν νεκρός. Λέω Ρέγκαρ και πριν και τώρα, τι τσάμπ αυτό. Τι τσάμπ αυτό. Δεν τσάμπ. Τι άμα τις κάνει αυτή. Μπρο, δεν πρόλαβα να τη βαρέσω και να χειλάρω. Δεν μιλάζει. Τσέκαρε εγώ σπουδουσάρω. Δεν θέλω να παίξω άλλο αυτό το build. Να τα πουλήσω όλα. Φλόρος, κολώνεις να τα πουλήσεις όλα και να βγάλεις άλλο παιδί. Ρε μαλάκα. Έτσι. Θα γίνει καλό, αλλά χρειάζομαι πολλά μέχρι να γίνει καλό. Δεν τιμωρήθηκαν. Άκουμε λίγο προσεκτικά. Είσαι φλόρος και κολώνεις να πουλήσεις. Πόσο έχουν ζοριστεί αυτοί ρε μαλάκα. Είμαι όντως μόνο. Μαλάκα είσαι τόσο φλόρος. Με κάνει μια μπότα ρε μαλάκα. Έχεις την τζαμπά. Έχεις την πέτσινη την μπότα. Δεν είναι πέτσινη, είναι με το room. Πέτσινη μπότα είναι. Ναι, αλλά έχει room και παίρνω bonus movement. Σιγά θα διαφορά θα γίνει. 10 movement. Μαλάκα 20 movements η διαφορά έχει. Όχι, γιατί σου λέω έχω πάρει με το room την μπότα. Που την κάνει πιο γρήγορα. Ναι, είναι συν 25. Ναι, αυτό έχει συν 35. 45 έχει. Παίρνω αυτά εδώ και γίνομαι πάνω. Τώρα φτάνω με πράγματα. Αυτή είναι άμα την βρω. Είναι παρόν. Όχι, τι έκανα. Είναι παρόν. Εγώ να κάνεις backdoor να πας να το τελειώσεις.
Γιατί είναι πολύ βαρύ το gameplay. Τι Θα έχει. πατήσω ρούφι για να τους κάνω βάξο. Θα πρέπει να τους τιμωρήσουμε, μπρο. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Μου κάνω βάξο. Πρέπει να τιμωρηθούν για τις αμαρτίες τους. Ρε μαλάκα. Ρε γαμώτο. Πάμε λίγο, τιμωρητή. Οπότε το χάσουμε κιόλας ρε μαλάκα που το πάμε. Μυρίζει defeat, να ξέρετε. Αλλά είναι πολύ. Τρολάρουμε, πάμε ένα για να τους σκοτώσουμε το συνέτη. Θα τώρα χαζάρουμε. Και τελείωσαν ρε, ήδη τραχαπεδάκια, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το λήξουν, δεν μπρο. Τέτοιοι είδε. Μέρε, έχουν και τέτοια. Έχουν και ρίφτη, μαλάκα. Είναι από αυτούς μπρο που δεν θα σταματήσουν να το βορράνε. Τον έξω. Δες πως γράφουμε, δες. Μπορείς να τελειώσουμε το μεταξύ, τι μπάσταρδα είναι. Και νομίζω ότι κάνουμε κάτι. Πες εσύ. Κάτι πλάσματα που υπάρχουν τερμαλάκα σε αυτόν τον κόσμο. Κάτι απίστευτα πλάσματα που υπάρχουν ανάμεσά μας τερμαλάκα. Here and a DG Μάγκας, dock. ο Βαγγελάκης. It's making sense. Τι θες να φτιάξεις, τι θες να φτιάξεις. Όχι, φτιάξω ένα κομπιούτερ. Τι. Ντοκιμαντέρ, τρανς αντίδραση. Ντοκιμαντέρ. Ντοκιμαντέρ. Εδώ. Δάμε. Bloodlord. 666. Μαλάκα που άκουσα το τελευταίο το game δεν έπιασα τίποτα, μπρο. Ήμουν τρας. Δεν πειράζει μαλάκα, δεν είναι τελικά το Στέβης μήπως έχει δίκιο. Για τα ούρφs. Απλά έχουμε χάσει Ότι ένα είναι- όρο στη σειρά γιατί μας πήγε. Μπρο, έχουμε χάσει πάρα πολλά ούρφ. Παλιά θυμάμαι πίσω και τους έκανα 20-0. Πού είναι αυτές οι εποχές. Τρολάρω. Εγώ τουλάχιστον τρολάρω. Πάει και εγώ τρολάρω. Άμα δεν τρολάρεις και πας full tryhard τα πατάτας. Δεν έχει νόημα πες το ούρφ μετά. Είμαι bronze 1, 16 LP. Πάμε λίγο πριν τσένα. Πάμε λίγο πάνω στο Silver. This is some of the earliest footage of Pal World Έτυχα in πολύ development. μίζερο σκηνή, μαλάκα. Τα είδα τώρα και λέω τι είναι αυτή η πίπα που τη χαίρομαι, μαλάκα. Πες να δω, θα ανοίξω κουτάκια. Για να δω έχω αρκετά για να ανοίξω. That we Keep the currently have learning. access to. But there is an even older version of the game written in a completely different engine that you may or may not have seen before. And unless you're a huge fan of the Japanese indie game scene, you've probably never heard of the Indie Live Expo, which also means you probably weren't there when Pal World was first shown off to the world. And while this is a smaller event, mostly geared to the Japanese audience, it was also streamed with English hosts reacting to the reveals. So cute! No, it's not Gyarados! And I do mean Εκτός άμα τα just κάνουν reacting. low They're not capos, like μάλλον. translating what any of the developers are saying, Κατάλαβες. which I thought was kind of strange Yeah, and funny. But actually. looking back at this now, knowing what we know about Pal World and how its release went, their knee-jerk reaction to this footage was so telling of what was to come. This reminds me of Unlock. Pokemon. No, Έχει quest λέει. You can actually Πρέπει να use κάνεις them τα as quest. to workforce, like labor. Just like slave. You can't do this This is just sad. And almost immediately, What is the this trailer was everywhere. If you are on the internet at all during this time, it's very likely you saw at least one Pokemon Εντάξει, τότε είναι GG. Το skin που είχε ο Σπάνος. Έτυχε with skin guns meme. And while there was που για να τα ξεκλείσει. Κοίτα, έχει Έτσι τρεις και ultimate μορφές. skin. Έτυχε αυτή εδώ την πίπα. Σεραφίνη είναι. Έτυχε αυτή εδώ την πίπα. Και έχω τύχει αυτή τη μορφή.
Και έχει άλλες 2. Και για να ξυλώσεις άλλες 2 έχει κουεστάκι. Was genuine hype at just the ridiculous concept of this. I don't think anybody was really taking it that seriously. Like the whole thing just kind of felt like a staged joke. Like I don't think anybody actually expected the game to come out. And if you were one of those people, congratulations on your good instincts, because this game was kind of fake. And after doing a bunch of developer interviews and blogs, it turns out there is a lot more information than you would expect about the development of Palworld and this early version that we never got to play. And by the way, this trailer and the one that came out after it, but we'll get to that later, has since been deleted from Pocket Pair's YouTube channel. So before we get into the behind the scenes details, let's talk about why Pocket Pair doesn't want people to see this version of the game. You'll notice right away that the environmental design is actually cartoonish and stylized and matches the characters, unlike in the modern version of the game, which for some reason they decided to have this clash between realistic environments and cartoonish characters. And in recent interviews, the developers seem to imply that this was an intentional choice, saying that they didn't want Palworld to be beautiful and perfect, and they wanted to inject some darker elements and themes, referencing games like Grand Theft Auto. But before we give them credit for basically making the Who Framed Roger Rabbit of video games, I'm actually fairly convinced, and even have some evidence for the fact that very little about this game was actually planned at all, and that most of the development decisions were just made out of necessity or a lack of resources. And not even saying that's a bad thing. A lot of good art gets made this way, and I guess we can't know for sure what their intentions were, but I'm just saying I have reason to doubt, and I think it's kind of funny to see developers kind of retroactively imprint more meaning on something than really existed at the time. But besides the different art style, there's also a lot of other features and mechanics present in this trailer, like fishing, being able to attach carts and equipment to your pals, physics-based environmental destruction, and a number of smaller things that just don't exist in the current version of the game. And I think by now it's pretty common knowledge that this first version of Palworld was developed in Unity. And the reason why it looks so different now is because they ported everything to Unreal Engine. But what's not common knowledge is why. We do at least get half of the story by looking up interviews with Pocket Pair CEO Takuro Mizobe, where he revealed that the Λοιπόν, τι έχω φτιάξει, μαλάκα εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Στα 10 game έχω 2 defeat, bro. Το ένα είναι αυτό. Και το άλλο είναι αυτό. Το άλλο δεν έπρεπε να το είχαμε χάσει. Γιατί αυτό έπρεπε να το χάσω, ρε μαλάκα. Και αυτό. Anyway. Αυτό του άμυσα, μπρο. Πάντως θα κάνω μία. Πόσα wins έχει τα κάνω. Το άλλο. Το Evanay. Silver 3, μαλάκα, αυτό θα ανέβει πιο γρήγορα, μπρο. Ναι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Defeat πόσα έχει, 4 defeat. 11, 12, 13. 5. 2, 3. 13 wins, 5 defeats. Remake. Κάτι μέτρησε σωστά, προβγαίνουν 20. I wasn't supposed to post this video. I never even wanted to make this video. As I'm sure you know, Linja was one of the most popular food creators in the entire world, with over 35 million followers. Her videos were fast-paced and youthful, really well edited, and always had her trademark raspy voice, which, if you didn't already know, was from her cancer. She passed away on January 1st, 2024. Losing your loved ones sucks, and in just the past year or so, I've already lost my amazing hamster Pesto, and then just before the holidays, we lost my family dog Leo, who was one of my best friends ever since I was a kid. And then it happened with Linja. And talking about it isn't fun or easy. But
I'm gonna do it anyways. I've waited a few weeks to make this video in hopes that I'll get through it without crying again. And it's gonna start by showing you a screenshot of the very first DM I sent Linja. But first, I need you to listen carefully. Now that you've started this video, my only ask is that you let it play through all the way to the very end. And there's a simple reason. Linja's family asked that I donate all proceeds from this video to her favorite animal shelter. So whether this video is playing on your TV, your phone, your tablet, your laptop, whatever it may be, just help me out and play it all the way until you see that black screen at the end, so we can donate the most money possible. My very first message to Linja was a DM on Instagram on December 3rd of 2020 at approximately 12:28 in the morning. I wrote, "Hey, you up?" To which she replied, "No." I'm kidding. What it actually said was, "Hey, would love to collab on something. Saw you on TikTok. Let me know if you're up for it." She replied, "Yeah, for sure. Gotta be something simple though. Your skills are far greater." And I said, "No way," and that we had to make a video together. After I got her number and we decided to schedule a phone call, she threw a bit of a curveball at me. By the way, I'm a 24-year-old who shoots, edits, and writes the scripts, and my mom is the cook. So here I am, thinking I'm risen up this grandma, and it's working. But it turned out I'd been catfished by her son the entire time. Isn't that right, Tim? Yes, but I don't know if it was working. Tim now happens to be one of my best friends, which is why I'd sometimes get messages like this, or like this, or like this. You should see the ones he sends me, guys. This is one of my favorite stories ever. Please, Tim, tell us how Cooking with Linja started. So I haven't told many people this story. Before Cooking with Linja started, I was working as a videographer for US Soccer, and my mom was retired. She just had a great career at AT&T. 30 years. 30 years. Imagine working somewhere for 30 years. Then in 2019, COVID happened. I think we all remember that. I got fired, I guess, basically, because all soccer was canceled. I had no job, and it was just me and my mom hanging out. And right around that same time, Linja got diagnosed with throat cancer. And she was stuck at home too because she couldn't go outside due to health reasons with COVID. She could not listen. I wanted to keep my skills sharp on shooting and editing. Then one day, I combined my filming and editing skills with Linja's cooking skills, and we just made a video for fun. And then I posted it on YouTube since it was the easiest way to share it with our family and friends, and that's how Cooking with Linja started. So how many views did that video get? I think I got a total of 8 views, and I think 7 of them were me and my mom rewatching it. Me and my mom had so much fun with this video that we just started to make more videos. As we're shooting Cooking with Linja, we made over 100 videos before we got our first 100 views. Think about that. But here's where things got crazy. I posted this breakfast sandwich video, not thinking much of it. Me and my mom went to bed, and we woke up and had 300,000 views. And for us, that's like all-time record. I thought I was Steven Spielberg, our first viral video. When I woke up and I saw the numbers, I called my mom immediately. I told her 300,000, she thought it was 3,000. And I keep telling her, 300,000, 300,000. And she just did not believe me. So what'd she say? She thought I hacked the TikTok. Now, at this point in the story, here's where things got even more insane. Linja's videos suddenly started averaging millions of views, some getting more than 200 million views for just a single video. The views are rolling in, the money was rolling in. I knew you were gonna say that. Fans started recognizing her anywhere she went, all over the world, and asking her for photos. She partnered with all sorts of brands like Google and McDonald's, and then the awards started rolling in. She was listed to the Forbes 50 over 50 list, and then won several Streamy Awards for the food and editing categories. I think she has one more than you, actually. She'd been unanimously crowned as the internet's favorite grandma. And behind all the fame, she celebrated her biggest victory of them all, successfully pushing away her throat cancer. She made a bunch of cookies too for the employees that helped her out. But then things changed. In 2021, she was diagnosed with another, even more rare form of cancer called esophageal cancer. But that still didn't stop her. In fact, it only seemed to make her want to do even more. When I think about Linja, I think of someone who did so many things, did so much. Can you tell us a few of those things that people watching might not know? Yeah, why don't I just give you guys 5 fun facts. First, how she got her name. Most people think it's a Japanese name because she's Japanese. Some people think we misspelled Linda, but my mom has 4 kids, and when we were growing up, we were her Teenage Mutant Ninja Turtles. So that's how she got the name. Another thing she did in her life was she was a volunteer EMT for 20 years. She was the president of the EMT squad up until her last year. Fact number 3, when Linja was in college at MIT, she wanted to donate blood.
but she was too light. She weighed under the required 110 pounds limit, so she put on her baggiest clothes, she put on boots, a backpack, just so that people wouldn't even question if she was under the weight. And she went through all that trouble just to donate blood and help people. Fact number 4. Linja has 8 marathons under her belt, and during one of them, she broke her knee at mile 7 and still ran the rest of the marathon. Mile 7? Think about that. I don't think I've ever even seen you run 2 miles. And fact number 5, Linja is the oldest person to have 10 million subscribers on YouTube. Which is insane. In the whole entire world. Yep. And Nick, you became one of her best friends ever, so I bet you have some crazy stories or facts about her too. I do. In fact, before we get into Linja's final